Γεια σας. Ας δούμε τις απαντήσεις στο πρόσφατο διαγώνισμα της βιοχημίας τεχνολογικής και μάλιστα στο τέταρτο θέμα που είχαμε μέσα μια ογκομέτρηση. Πρόκειται για 100 ml ενός διαλύματος αμμονίας Δ1 που ογκομετρείται με ένα διάλειμμα νητρικού οξέως 0,2 μολάρητη, παρουσία βέβαια του κατάλληλου δείκτη. Για την πλήρη εξουδετερώση αμμονίας θέλουμε 50 ml του διαλύματος νητρικού οξέως, οπότε προκύπτει τελικά το διάλειμμα Δ2. Το Δ2 είναι το σημείο κατά το οποίο εξουδετερωθεί πλήρως η ασθενής βάση μας αμμονία από το νητρικό οξύ. Έχουμε μόνο το αλάτι. Πρώτον, να γράψετε την εξίσωση της αντίδρασης που πραγματοποιείται και να εξετάσετε αν το διάλειμμα Δ2, δηλαδή αυτό που περιέχει μόνο το αλάτι, είναι όξινο βασικό ή ουδέτερο, γράφοντας και τη χημική εξίσωση της ισορροπίας που αποκαθίσταται σε αυτό. Δεύτερο ερώτημα, να υπολογίσετε συγκέντρωση μόνο 1 λίτρο του αρχικού διαλύματος αμμονίας, αλλά και το pH του. Τρίτο ερώτημα, να υπολογίσετε την τιμή του pH του διαλύματος που προκύπτει αν έχουμε προσθέσει μόνο τα 25 ml του νητρικού οξέως και όχι όλη την ποσότητα που χρειάζεται για την πλήρη εξουδετερώση. Τελευταία, να βρούμε το χρώμα το οποίο θα έχει το διάλειμμα ή αν ξέρουμε διάφορα στοιχεία για το δείκτη, καθώς επίσης τα ΚΑ που χρειαζόμαστε για το δείκτη, καθώς επίσης και το ΚΑΠ για την αμμονία. Πάμε να δούμε το πρώτο ερώτημα. Στο πρώτο ερώτημα μας ζητάει να γράφουμε την εξίσωση της αντίδρασης που πραγματοποιείται όταν εδώ πέρα μέσα βλέπετε στην προχωρία το κίτρινο διάλειμμα που είναι το νητρικό οξύ αντιδράσει μαζί με τα 100 ml του Δ1 διαλύματος αμμονίας. Τι ακριβώς θα γίνει στην περίπτωση αυτή? Όταν το νητρικό οξύ πέσει μέσα στο διάλειμμα της αμμονίας και εξουδετερωθούν πλήρως, θα έχουμε 150 πλέον ml του διαλύματος, αυτό είναι και το Δ2 μας, και θα υπάρχει μόνο νητρικό αμμόνιο που είναι το αλάτι το οποίο προκύπτει. Η αμμονία αντέδρασε μαζί με το νητρικό οξύ. Μονόδρομα, αφού πρόκειται για εξουδετερώση, παίρνουμε το νητρικό αμμόνιο. Φυσικά δεν υπάρχει ούτε νητρικό οξύ ούτε αμμονία πλέον στο διάλειμμα και το αλάτι το οποίο υπάρχει δίστανται σε ιόντα αμμονίου, καθώς επίσης και νητρικά ιόντα. Από αυτά τα δύο ιόντα, τα ασθενή είναι τα ιόντα του αμμονίου, τα οποία θεωρούνται ότι είναι το συζυγές οξύ της αμμονίας. Αυτό λοιπόν θα αντιδράσει μαζί με νερό το οποίο υπάρχει στο διάλειμμα για να μας δώσει αμφίδρομα, αδιάστατα μόρια αμμονίας, καθώς επίσης και οξόνια. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε κάποια αυξημένη συγκέντρωση οξονίων στο διάλειμμά μας, σημαίνει ότι και το διάλειμμα αυτό θα είναι όξινο. Πάμε στο άλλο υποερώτημα. Στο δεύτερο ερώτημα, μας ζητάει να υπολογίσουμε τη συγκέντρωση μόνο λίτρο του αρχικού διαλύματος Δ1 σε αμμονία, καθώς επίσης και το pH του. Μιλάει πάντα για το αρχικό διάλειμμα αυτό εδώ πέρα της αμμονίας στα 100 ml. Αυτά ογκομετρήθηκαν με τα 50 ml διαλύματος νητρικού οξέως 0,2 μολάρητη και ας ανοίξουμε τη βαλβίδα της προχοίδας να δούμε τι ακριβώς θα συμβεί. Πέφτοντας μέσα το διάλειμμα του οξέως στο διάλειμμα της αμμονίας, θα το εξουδετερώσει πλήρως και θα έχουμε μόνο τον νητρικό οξύ όπως γράψαμε και στην προηγούμενη διαφάνεια. Για να γίνει αυτή η πλήρη εξουδετερώση, τα μόλ του νητρικού οξέως τα οποία υπήρχαν στην προχοίδα περάσανε μέσα στο διάλειμμά μας και εξουδετερώσαν πλήρως τα μόλ της αμμονίας. Ας ξαναγυρίσουμε λοιπόν λίγο στην προηγούμενη κατάσταση, ας δούμε λίγο πώς ήταν μεμονωμένα οι διάφορες ουσίες, για να υπολογίσουμε και τα μόλ της μίας και της άλλης. Να πάμε και να βρούμε τις αρχικές ποσότητες, τα αρχικά μόλ καταρχήν του νητρικού οξέως. Για το νητρικό οξύ λοιπόν, για το νητρικό οξύ, τι ακριβώς έχουμε? Έχουμε ότι η συγκέντρωση είναι τα μόλ προς όγκο. Πήραμε τον τύπο αυτό γιατί ξέρουμε τη συγκέντρωση, ξέρουμε και τον αρχικό όγκο της προχοίδας. Άρα λοιπόν τα μόλ τα οποία υπήρχαν εκεί μέσα ήταν σε επιβέ, δηλαδή τα αρχικά μόλ του νητρικού οξέως μας ήταν 0,2 που είναι η συγκέντρωση, επί 50 που είναι τα ml, επί 10 στη μείον 3 βέβαια γιατί πρέπει να μετατραπούν σε λίτρα, και έχουμε 0,2 επί 50 να μας κάνει 10. Επί 10 στη μείον 3, 10 στη μείον 2 είναι τα μόλ του νητρικού οξέως που είχαμε μέσα στην προχοίδα. Τα μόλ αυτά έπεσαν μέσα στο διάλειμμα της αμμονίας και αντέδρασαν μαζί της. Αυτό το γράψαμε και στην προηγούμενη διαφάνεια. Πάμε λοιπόν να γράψουμε την αντίδραση εξουδετερώσης. Έχουμε το νητρικό οξύ να εξουδετερώνεται μαζί με την αμμονία και να μας δίνει μονόδρομα
το νητρικό αμμόνιο, το οποίο αναφερόταν και στο προηγούμενο υποερώτημα. Επειδή η αναλογία συντελεστών είναι 1/1 και στο νητρικό οξύ και στην αμμονία, σημαίνει ότι χρειάζονται ισομοριακές ποσότητες για να αλληλοεξουδετερωθούν. Άρα λοιπόν τα 10⁻2 μολ του νητρικού οξέως χρειάζονται και 10⁻2 μολ αμμονίας. Που σημαίνει λοιπόν ότι αυτά τα 10⁻2 μολ αμμονίας, αυτή η αρχική ποσότητα, περιείχε ήδη μέσα στο διάλειμμα Δ1 στα 100 ml τα οποία και εξουδετερώσαν. Άρα λοιπόν η αρχική συγκέντρωση της αμμονίας μπορεί να βρεθεί γνωρίζοντας ήδη και τα μόλ της. Πάμε λοιπόν δίπλα να βρούμε ότι για την αμμονία η συγκέντρωσή της, η αρχική που μας ζητάει κιόλας, θα είναι τα μόλ τα οποία έχουμε βρει ότι είναι 10⁻2 προς τον όγκο της αμμονίας που ξέρουμε ότι είναι 100 ml, είναι το διάλειμμα κάτω περιέχει το αμμονία. Άρα λοιπόν η συγκέντρωση η οποία μας ζητάνε είναι 10⁻2 τα μόλ δια τον όγκο των 100 ml, δεν ξεχνάμε ότι είναι επί 10⁻3 γιατί πρέπει να γίνουν λίτρα, πράγμα το οποίο μας κάνει 10⁻1 στον παρονομαστή, στον αριθμητή επίσης 10⁻1, άρα θα μείνει μια συγκέντρωση σε ίσον 0,1 μολάριτι ή μόλ ανά λίτρο. Αυτή είναι και η αρχική συγκέντρωση της αμμονίας μέσα στην κονική φιάλη. Πρέπει να βρούμε και το pH. Άρα λοιπόν πρέπει να κάνουμε το γνωστό πίνακα διάστασης αμμονίας μαζί με νερό που μου δίνει αμμόνιο και υδροξύλιο. Ξέρουμε ότι η αρχική συγκέντρωση της αμμονίας είναι σε την οποία και έχουμε βρει 0,1. Ιοντίζονται χ από αυτά, παράγονται χ αμμόνια και χ υδροξύλια. Άρα τελικά θα έχουμε σε μείον χ που λόγω των προσεγγίσεων αυτό θα μας κάνει περίπου ισομεσέ, χ από τα αμμόνια και χ από τα υδροξύλια. Ξαναλέω ότι αυτή εδώ η διάσταση έχει γίνει στο κάτω διάλειμμα, στην κονική φιάλη, για να βρούμε και το pH που είχε αρχικά το διάλειμμα Δ1. Πάμε λοιπόν να πάρουμε το ΚΠ για την αμμονία, το οποίο θα είναι ο λόγος του γινωμένου των συγκεντρώσεων αμμονίου επί τα υδροξύλια προς τη συγκέντρωση της αμμονίας. Αυτό σημαίνει το ΚΠ το οποίο μας έχουν δώσει ήδη για την αμμονία ότι είναι 10⁻5 θα ισούται με χ επί χ τετράγωνο προς 10⁻1 ή αλλιώς 0,1 που έχουμε βρει ότι είναι η συγκέντρωσή της. Άρα από εδώ βρίσκουμε ότι το χ είναι 10⁻3 μολάριτι και ταυτόχρονα το χ αποτελεί και τη συγκέντρωση των υδροξυλίων. Αφού λοιπόν η συγκέντρωση των υδροξυλίων είναι 10⁻3 μολάριτι, πολύ εύκολα από εδώ μπορούμε να βρούμε το pOH. pOH γιατί είναι αμμονία, είναι βάση, θα είναι ο αρνητικός δεκαδικός λογάριθμος της συγκέντρωσης των υδροξυλίων, που σημαίνει από εδώ ότι το pOH μας θα είναι 3. Επειδή pH και pOH πρέπει αθροιστικά να δίνουν 14, σημαίνει από εδώ ότι το pH το οποίο μας ζητάνε του αρχικού διαλύματος θα είναι 14 μείον 3, 11. Και είναι και το pH το οποίο έχει το διάλειμμα της αμμονίας, το αρχικό διάλειμμα Δ1. Πάμε να δούμε το άλλο υποερώτημα. Σε ένα τρίτο ερώτημα μας ζητάνε να υπολογίσουμε την τιμή του pH του διαλύματος που θα έχουμε αν προσθέσουμε 25 ml νητρικού οξέως μέσα στο διάλειμμα το αρχικό των 100 ml της αμμονίας. Πάμε λοιπόν να δούμε ότι αν ανοίξουμε την προχοίδα θα πέσουν τα 25 ml και έτσι θα έχουμε μέσα στο διάλειμμα μας 125 ml τα οποία θα περιέχουν αμμονία η οποία θα έχει περισσέψει από τη μερική εξουδετερώση του νητρικού οξέως αλλά και νητρικό αμμόνιο το οποίο έχει παραχθεί. Αν το δούμε λίγο γραφικώς, είμαστε στα 25 ml, άρα βρισκόμαστε κάπου εδώ που σημαίνει ότι έχω σίγουρα μικρότερη συγκέντρωση της αμμονίας, έχει κατά ένα μέρος εξουδετερωθεί, έχει παραχθεί και νητρικό αμμόνιο, άρα είμαστε σε μια φάση κατά την οποία έχουμε ρυθμιστικό διάλειμμα. Σίγουρα το pH θα είναι πάνω από 7, είναι ακόμα βασικό. Από τη στιγμή που θα έχουμε μερική εξουδετερώση της αμμονίας από το νητρικό οξύ, πάμε να βρούμε τα μόλ τα οποία έχουμε εδώ πέρα μέσα στα 125 ml από τη μία και από την άλλη ουσία
και ας ξαναγυρίσουμε και λίγο πριν για να βλέπουμε και τις αρχικές ποσότητες. Πάμε λοιπόν να υπολογίσουμε τα μολ και καταρχήν της αμμονίας. Για την αμμονία. Τα μολ θα τα πάρουμε από τον τύπο σε ίσον ή δια V, που σημαίνει δηλαδή ότι τα μολ θα είναι σε επί V, σε το οποίο έχουμε βρει από προηγούμενο υποερώτημα να είναι 0,1 μολάριτι. Ο όγκος είναι τα 100 ml τα οποία έχουμε από το αρχικό διάλειμμα Δ1 επί 10 στην πλην 3 βέβαια, γιατί αυτό πρέπει να γίνει λίτρα. Αυτό με πράξεις μας οδηγεί στο να υπολογίσουμε τα μολ της αμμονίας ότι είναι 10 στη μείον 2 μολ, και πάμε να υπολογίσουμε και τα μολ του νητρικού οξέως. Για το νητρικό οξύ λοιπόν. Και πάλι τον ίδιο τύπο, συγκέντρωση ίσον ή δια V. Βέβαια υπολογίζουμε τη συγκέντρωση του νητρικού οξέως μέσα στην προχοίδα, είναι 0,2 η συγκέντρωση, και τον όγκο ο οποίος πέφτει μέσα στο διάλειμμα της αμμονίας, ο οποίος όγκος είναι 25 ml, και πάλι επί 10 στη μείον 3 για να το κάνουμε και πάλι λίτρα. Αυτό σημαίνει ότι τα μόλ του νητρικού οξέως που περάσαν στο διάλειμμα Δ1 είναι 0,5 επί 10 στη μείον 2, και αυτά τα νούμερα θα βάλουμε, συγγνώμη δεν οξυγόνο 3, στον παρακάτω πίνακα ο οποίος μας δείχνει την εξουδετερώση μεταξύ των δύο ουσιών. Αρχικά λοιπόν για την αμμονία έχουμε 10 στη μείον 2 μολ. Τα πάντα εδώ πέρα είναι εκφρασμένα σε μολ. Από το νητρικό οξύ έχουμε 0,5 επί 10 στη μείον 2 μολ. Η αναλογία μεταξύ της αμμονίας και του νητρικού οξέως είναι 1 προς 1. Προφανώς λοιπόν σε έλλειμμα είναι το νητρικό οξύ που θα αντιδράσει πλήρως και τα 0,5 επί 10 στη μείον 2 μολ με ίδια ποσότητα αμμονίας. Αυτό σημαίνει ότι θα παραχθούν και 0,5 επί 10 στη μείον 2 μολ νητρικού αμμονίου, το άλατος, και τελικά τι θα έχουμε. 10 στη μείον 2 μολ αμμονίας, μείον 0,5 επί 10 στη μείον 2 τα οποία αντέδρασαν, θα μένει η μισή ποσότητα 0,5 επί 10 στη μείον 2 στο τέλος. Από το νητρικό οξύ αντέδρασε όλη η ποσότητα, δεν έχει μείνει κάτι, ενώ από το νητρικό αμμόνιο έχουν παραχθεί 0,5 επί 10 στη μείον 2 μολ στο τελικό διάλειμμα. Έχοντας λοιπόν στο τελικό διάλειμμα αμμονία μαζί με νητρικό αμμόνιο, αυτά τα δύο αποτελούν ένα ρυθμιστικό διάλειμμα στο οποίο θα βρούμε το pH στη συνέχεια. Για να δούμε λίγο λοιπόν εδώ πέρα με την προσθήκη του νητρικού οξέως, για να μην ξεχνάμε, έχουμε 125 ml τελικού διαλύματος και αυτός είναι ο όγκος ο οποίος θα βάλουμε και στις τελικές μας πράξεις. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε ρυθμιστικό διάλειμμα, πολύ εύκολα μπορούμε να πάρουμε τον τύπο ο οποίος λέει ότι το pOH του διαλύματος είναι το pKb, πρόκειται για στενή βάση αμμονία, συν το log της συγκέντρωσης του σύζυγους οξέως, το οποίο είναι το νητρικό αμμόνιο, το γράφουμε λοιπόν εδώ, προς τη συγκέντρωση της βάσης, η οποία βάση είναι η αμμονία. Αυτό σημαίνει το pOH. Θα είναι ο αρνητικός δεκαδικός λογάριθμος της KB, η οποία KB είναι 10 στη μείον 5, άρα κάνει 5, συν το log, η συγκέντρωση του νητρικού αμμονίου, είναι τα μόλ του νητρικού αμμονίου 0,5 επί 10 στη μείον 2, προς τον όγκο του διαλύματος V, το οποίο βέβαια V είναι τα 125 ml. Στον παρανομαστή, η συγκέντρωση αμμονίας, και αυτή 0,5 επί 10 στη μείον 2 δια V από τον πίνακα, και επειδή οι παρανομαστές και οι αριθμητές είναι ακριβώς οι ίδιοι αριθμοί, απλοποιούνται μεταξύ τους, με αποτέλεσμα ο λογάριθμος να κάνει 0. Άρα από εδώ βρίσκουμε κατευθείαν το pOH του διαλύματος αυτού είναι 5. Ξέρουμε επίσης ότι pH και pOH πρέπει να κάνει 14, που σημαίνει λοιπόν από εδώ ότι το pH μας είναι 9. Αυτό είναι και το τελικό pH το οποίο μας ζητάει η άσκηση να υπολογίσουμε σε αυτό το υποερώτημα. Πάμε να δούμε το επόμενο. Σε αυτό το τρίτο υποερώτημα, στο δεύτερο σκέλος, μας ζητάει να βρούμε το χρώμα που θα έχει το διάλειμμα μετά την προσθήκη των 25 ml νητρικού οξέως, ξέροντας ότι για το δείκτη ΙΤΑ-ΔΕΛΤΑ το ΚΑ του είναι 10 στη μείον 5, και επίσης ότι έχει κόκκινο χρώμα όταν επικρατεί η όξινη μορφή του και κίτρινο χρώμα όταν επικρατεί η βασική μορφή του. Εδώ τα πράγματα είναι πάρα πολύ εύκολα, αρκεί να υπολογίσουμε ότι ο δείκτης θα έχει το κόκκινο χρώμα, το γράφουμε εδώ, δηλαδή ουσιαστικά θα βρίσκεται στη μορφή ΙΤΑ-ΔΕΛΤΑ, όταν το pH θα είναι μικρότερο ή και ίσο του pKα του δείκτη μείον 1. Το pKα του δείκτη είναι 5.
Άρα λοιπόν όταν το pH μας είναι μικρότερο ή ίσο του 5 μείον 1 του 4. Από την άλλη μεριά το χρώμα θα είναι κίτρινο όταν επικρατεί η μορφή δέλτα πλην, δηλαδή η βασική μορφή του δείκτη, και αυτό συμβαίνει όταν το pH είναι μεγαλύτερο ή ίσο του pKα συν 1. Και επειδή το pKa είπαμε ότι μας δίνει τον αρνητικό δεκαδικό λογάριθμο του 10⁻5, δηλαδή είναι 5, όταν το pH είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 5 και άλλη μια μονάδα 6, τότε θα πάρει το κίτρινο χρώμα. Το pH στο προηγούμενο διάλειμμα ήταν 11 και συνεπώς το διάλειμμά μας θα έχει κίτρινο χρώμα αφού θα επικρατεί η βασική μορφή του δείκτη.